ο ανελκυστήρας για να καταστεί το παλάτι επισκέψιμο. Τα ειδικά οχήματα ΑΜΕΑ θα επιτρέψουν στο εξής σε συμπολίτες μας με κινητικές δυσκολίες να μπορούν, όπως συνέβη στην Ακρόπολη εξάλλου, όπως συμβαίνει και θα συμβεί στη Μονεβασιά παρά τις περιορισμένες και κατά την άποψή μου παντελώς αδικαιολόγητες αντιδράσεις, να μπορούν όλες και όλοι να επισκέπτονται ισότιμα αυτούς τους πολύ σημαντικούς αρχαιολογικούς χώρους. Οπότε ναι, ευτυχώς το καταλάβαμε, ελπίζω αρκετά γρήγορα για να μην συμβούν αυτά τα οποία μόλις τώρα είπες, Άγγελε, στη Μονεβασιά ή δεν ξέρω πού αλλού. Ναι.